κύριε Χριστοδουλίδη, υποψήφιε πρόεδρε της Κυπριακής Δημοκρατίας, κύριοι βουλευτές, κύριοι δήμαρχοι, κύριοι αντιδήμαρχοι, επίσημοι προσκεκλημένοι, φίλες και φίλοι. Αποτελεί ιδιαίτερη τιμή και συγκίνηση για όλους τους Έλληνες η σημερινή συναυλία αφιέρωμα στους εθνομάρτυρες Πόντου και Κύπρου, Νίκο Καπετανίδη και Ευαγόρα Παλικαρίδη. Πόντος και Κύπρος συνδέονται με κοινά χαρακτηριστικά. Ο Πόντος ως πανάρχια ελληνική κοιτίδα και η Κύπρος ως η νήσος του παλαιότερη Ελληνής. Τόποι πολύπαθοι και οι δύο, με κοινά τα βιώματα του ξεριζωμού, αποτελούν αναπόσπαστα τμήματα του ελληνισμού. Ο Νίκος Καπετανίδης, ο ηρωικός δημοσιογράφος από την Τραπεζούντα, που μαζί με τον Μητροπολίτη Τραπεζούντος Χρύσανθο και άλλους επιφανείς πόντιους, αποτέλεσαν την πνευματική ηγεσία που αγωνίστηκε να προστατεύσει τους Έλληνες του Πόντου. Συνελήφθη το 1921 από το καθεστώς Κεμάλ και εκτελέστηκε δια απαγχωνισμού μαζί με άλλους 68 Έλληνες του Πόντου στις 21 Σεπτεμβρίου 1921 στην Αμάσια. Τα τελευταία του λόγια στην αγχώνη ήταν «Ζήτω η Ελλάς». Θάνατο με απαγχωνισμό δέχτηκε στις 14 Μαρτίου 1957 ακόμη ένας Έλληνας ήρωας της Κύπρου, ο Ευαγόρας Παλικαρίδης, ένας νέος μόλις 18 ετών. Αγωνιζόταν για την απελευθέρωση της Κύπρου από τους Άγγλους κατακτητές και την ένωσή της με την μητέρα Ελλάδα. Ανάμεσα στα τελευταία λόγια του είχε πει «Γνωρίζω ότι θα δεν κρεμάσετε. Ό,τι έκαμα, το έκαμα ως Έλλην Κύπριος, ώστι ζητεί την ελευθερία μου». Νίκος Καπετανίδης και Ευαγόρας Παλικαρίδης, Πόντος και Κύπρος. Κοινή πορεία, κοινή ιστορία, κοινός πόνος, κοινός καημός. Ο αγώνας για δικαίωση και ελευθερία συνεχίζεται. Η Κυπριακή Εστία Βορείου Ελλάδος χαιρετίζει την εκδήλωση και σας ευχαριστεί όλους για την παρουσία σας. Ζήτω ο Πόντος, ζήτω η Κύπρος, ζήτω η